Χερστάντερ, τώρα κάνουμε βίντεο. Okay. Γεια σας παιδιά, Ηλιαζούλη εδώ μαζί με τον Τεοτέο και... Ναι, και σήμερα είναι ένα καινούριο part που κάναμε για πληροφορίες του Black Ops 2. Και για πληροφορίες του Black Ops 2 έχουμε... Ναι. Έχουμε το cover του game και... Το οποίο θα παρουσιάσει ο Ηλίας Will. Θα παρουσιάσω εγώ, ναι, ακριβώς. Μπράβο σου. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ. Δεν ακούω. Γιατί δεν ακούσα. Ναι, και... καινούριο Killstream, το οποίο έχουμε, γιατί δεν έχουμε βρει. Απλώς το έχουμε ανακοινώσει. Το έχουμε ανακοινώσει. Για την ακρίβεια ούτε το έχουμε ανακοινώσει για τώρα. Όχι εμείς. Όχι εμείς. Ναι, το έχουμε ανακοινώσει αυτό... Call of Duty. Ναι, αυτή λέω. Ναι. Εννοώ ότι δεν το έχουμε ανακοινώσει εμείς γιατί τώρα κάνουμε το βίντεο. Άρα Ηλία όταν το κούρασες. εμείς Ηλία το κούρασες. θα είναι για αύριο. Ηλία το Μαλακές κούρασες. λέω, χέστε. Αυτά. Αυτά. Γεια σας. Δεν το λιώνω το βίντεο εδώ, φυσικά. Καταρχήν βλέπετε το cover εδώ πέρα. Μοιάζει πιο πολύ για solo game όπως το Hitman. Σαν το Hitman, ειδικά. Ναι, σαν καράφλος. Καράφλος είναι, ναι. Όχι, δεν καράφλος. Πρέπει να έχει λίγο μαλλιά. Ναι. Τέλος πάντων, τι κρατάει. Κοντοκουρεμένος και... Κολοκουρεμένος. Κοντοκουρεμένος. Α, κολοκουρεμένος εγώ άκουσα. Οκ, συνέχισε. Το ξέρω, όλα τα καλά. Συνέχισε. Και επίσης δεν θυμίζει καθόλου Call of Duty. Γενικά δεν θυμίζει καθόλου Black Ops ούτε Call of Duty. Βλέπετε, είναι τελείως διαφορετικό ο τρόπος που έχει γραφτεί το Call of Duty, ειδικά το Y στο τέλος. Είναι διαφορετικά γραμμένο. Και το Black, το A. Το 2, εντάξει. Ναι, το 2 καλά, ό,τι να είναι. Ναι, δεν όχι, μπορώ να πω ότι είναι πολύ ωραίο και πολύ... Όχι, κρατάει μαχαίρι εκεί πέρα. Δεν είναι μαχαίρι, είναι μαχαίρι. Άρα έχει tactical knife. Μπορούμε να το ξέρω αυτό. Λοιπόν, καθίστε τώρα, αν μπορείτε να δείτε και το παλιό, να συγκρίνουμε έτσι με το παλιό το cover του Black Ops 1, πιστεύω καλύτερο. Αν δούμε τώρα. Το 1 ή το 2? Το 2 είναι καλύτερο από το 1, πιστεύω. Κοίτα, είναι καταρχήν διαφορετικό. Το Black Ops, εντάξει ρε, το cover του Black Ops ήταν πιο πολύ πολεμικό. Ήταν ένας στρατιώτης και καθόταν... Καθόταν ρε. Και έβγαζε φωτογραφία. Έβγαζε φωτογραφία ώρα πολέμου. Η Σάλι και τα όπλα. Ναι. Τα βάφτισε τα όπλα του. Μπράβο του. Ναι, και στο Black Ops 2 βλέπουμε κάτι τελείως διαφορετικό. Ένα τελείως διαφορετικό cover. Λοιπόν, ας αφήσουμε αυτό γιατί εξόδεψαν πολλή ώρα για το cover. Ναι, είναι ένα σχετικά σήμαντο πράγμα το οποίο δεν θα χρειαζόταν να κρατήσουμε τόσο πολύ, δηλαδή να μιλάμε τόσο πολύ γι' αυτό. Γιατί όπως είπα και πριν, μπορούμε να μιλάμε απλώς για αυτό το cover για ένα λεπτό και μετά να σταματήσουμε. Και μετά Ηλία, προσπαθώ να το σταματήσω. Αλλά δεν γίνεται να σταματήσω τον Ηλία. Σταμάτητος! Και τώρα πάμε στο πιο κύριο θέμα, στο οποίο η Call of Duty, η εταιρεία Call of Duty είπε φέτος να μας ανακοινώσει διαφορετικά το καινούριο τίτλο της, με κάποια καινούργια πράγματα εδώ και μας δίνει σιγά σιγά στοιχεία από το παιχνίδι. Από ό,τι είδαμε, έχει κάποιες φωτογραφίες εδώ πέρα. Έχει φυσικά την πρώτη φωτογραφία που βγήκε για το World Reveal για το Black Ops 2. Να σας πούμε ότι το trailer αυτή τη στιγμή παίζεται στο Basketball Playoff. Ναι, όχι αυτή τη στιγμή που μιλάμε τώρα. Στο κανάλι TNT. Δεν θα το ανακοίνωναν αμέσως. Ναι, γάμο την πουτάνα μου. Τι βλακές είναι αυτές τώρα. Άκου πως βρίζει. Εντάξει, δεν πειράζει. Έχουμε εδώ μια... Χαζομάρτρο εδώ, όχι μισό λεπτό, να λίγο να σταθούμε σε αυτό ρε βλάκα. Μας λένε 1η Μαΐου θα έχουμε το τρέιλερ. Περιμένουμε, ναι, γιατί εντάξει, εγώ περίμενα, δεν μπορώ να πω. Εντάξει, αλλά δεν είμαι και Call of Duty fanboy. Fanboy. Ναι, και τώρα παίζεται στα playoffs. Δηλαδή εντάξει, έλεος. Εσύ δεν έχεις κάτι να πεις. Τίποτα, απλώς ακούω. Λοιπόν, τώρα ας πάμε στις φωτογραφίες. Η πρώτη φωτογραφία είπαμε για το World Reveal για την 1η Μαΐου. Μετά ήρθαν οι πληροφορίες ότι η εταιρεία Call of Duty συνεργάστηκε με τον γνωστό στο YouTube FPS Russia, ο οποίος βγάζει βίντεο με όπλα, όποιος βλέπει, όποιος δεν το ξέρει, όποιος τον ξέρει θα ξέρει, και όποιος δεν το ξέρει το link θα είναι στο description για να πάει να παρακολουθήσει τα βίντεο του.
Μας έδωσε μια φωτογραφία από το Δεν μας την έδωσε, εμείς την πήραμε. Εμείς την πήραμε, εμείς την κλέψαμε. Δεν είμαστε και τόσο δημοφιλείς, εντάξει. Γιατί το λες. Το κάτσε να το διαβάσω σωστά. Quadrotor. Είναι ένα υπτάμενο αεροπλανάκι περίπου σαν το Recondron, το οποίο. Αλλά καμία σχέση. Πυροβολεί. Περίπου, αλλά καμία. Για την ακρίβεια, ο τρόπος με τον οποίο χρησιμοποιούνται αυτά τα δύο κλειστρίνια είναι παρόμοιος. Δηλαδή είναι ένα αεροπλανάκι που το ένας τυφλώνει και σου χαλάει το ραντάρ στο Modern Warfare 3 και στο Black Ops 2 σε σκοτώνει. Όπως βλέπετε είναι κάτι τελείως διαφορετικό, δηλαδή είναι εξωγήινο αυτό το αεροπλανάκι, δεν είναι αεροπλάνο, είναι διαστημικός δίσκος αυτός. Και εντάξει, να πω. Είναι ελίκες. Μοιάζει πιο πολύ με Space Warfare αυτό το παιχνίδι. Και μόνο από αυτό το κλείσιμο που βλέπουμε τώρα. Εντάξει, εμένα δεν με χάλασε πολύ αυτό το case, πιστεύω ότι είναι καλό. Αλλά μια άλλη φωτογραφία που τραβήχτηκε, που το εντοπίσανε πάνω από το Quadrotor, από κάποιες φωτογραφίες του Quadrotor, βρήκαν ένα αεροπλάνο το οποίο μοιάζει με Reaper, μοιάζει με UAV, μοιάζει με Spy Plane. Δεν ξέρω, όχι Rolling Thunder, αφού κάνει γύρους ρε αυτό. Κοίτα, είναι πάνω ψηλά, κάνει γύρους. Και πού το ξέρω ότι λες αλήθεια. Είσαι γκαβός. Ναι, πού το ξέρουμε ότι κάνει γύρους. Ότι κάνει γύρους. Γιατί τρώει γύρω. Πω, τι είπα, ο άτιμος. Το ξέρω. Και λοιπόν, έχουμε επίσης με τη συνεργασία του Call of Duty και την FP Russia, αν δείτε στο βίντεο, αν πατήσετε στο callofduty.com θα δείτε όλες τις φωτογραφίες και αν πατήσετε στο Quadrotor και πατήσετε κλικ πάνω στην εικόνα θα σας βγάλει στο βίντεο του FP Russia. Ένα άλλο πράγμα είναι μια φωτογραφία με κάτι αριθμούς, το οποίο δεν ξέρω καν τι είναι. Ναι. Και η τελευταία φωτογραφία είναι μάλλον βίντεο. Λέει The enemy could be anywhere and could be anyone. Αυτό σημαίνει, όποιος ξέρει αγγλικά δεν με νοιάζει, να το βάλει στο Google τη μετάφραση να το δει. Και ακούγεται και μια φωνή μέσα από αυτό αν το κάνεις κλικ, αν το βάζεις να παίξει, το οποίο εγώ νομίζω ότι είναι από έναν πρωταγωνιστή από το καινούργιο campaign, έτσι πιστεύω. Εντάξει, κανείς δεν μπορεί να ξέρει. Κανείς δεν μπορεί να ξέρει. Nobody, στα αγγλικά έτσι. Τώρα είναι η περίσταση. Και τι άλλο μας έμεινε. Να χαιρετήσουμε. Όχι, δεν έμεινε να μας χαιρετήσουμε, κάτι άλλο έμεινε. Το οποίο θα το βρω και θα το ψάξω, θα το βρω. Το Quadrotor. Είπαμε για όλα. Είπαμε, ναι, ότι μπορείς να μπορούν όσοι θέλουν το Black Ops να προπαραγγείλουν από τώρα το παιχνίδι, ώστε να το έχουν πρώτη την ημερομηνία, release date, την ημερομηνία που θα βγει στην αγορά. Αυτά για αυτό το βίντεο. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε και καληνύχτα, καλημέρα, καλησπέρα όπως και στα προηγούμενα βίντεο. Ηλία, χαιρέτα. Γεια σας παιδιά. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σου πατέρα. Πες και εσύ. Γεια σας παιδιά, γεια. Γεια. Και από το πατέρα. Γεια σας παιδιά. Κλείνουμε. Παράτε. Ηλίας. Τέλος πάντων, να το κλείσουμε, να μην το κουράζουμε. Γεια σας.